Γεια σας, Τάσος Greek Gamer 21 και σήμερα παίζουμε 8-ball pool. Θα παίξουμε 2 αγώνες 1v1. Θα ξεσκίσουμε σήμερα. Χάσαμε, δεν γίνεται. Ο Τάσος ποτέ δεν χάνει. Έλα ρε φίλε, χάλια ήταν. Εντάξει, το άρχισε της έβαλε. Εντάξει ρε φίλε, τώρα έβαλε μπάλα. Τι είπατε ρε, χτύπα μια μπάλα γαμώτο. Δεν την έβαλε ο βλάκας. Όχι. Τώρα κέρδισα. Ξέρετε. Δύο! Φανταστικός είμαι, το ξέρω. Οχ, λείπει μια μπάλα να βάλω. Έλα, κάνω το στρίψε τη στριβή. Τι κάνεις. Το βάλα. Το βάλα, ναι! Ωραία φίλε, θα τον κερδίσω. Μαλακία. Πού ρε πούστη. Ωραία πούστη, έκανα μαλακία, έπρεπε καλά το είχα. Κάνει τη μαλακία σου άχρηστη και δεν βάζεις τη 10. Τι κάνει ρε μαλακα. Τη 10 ρα. Μπράβο. Είναι παιχτούρι όπως βλέπετε αυτός. Αντί να βάλει τη 10 που είναι εκεί. Τι κάνει ρε βλάκο, ο άχρηστος. Δεν χτύπα. Τι πάχστε. Μπράβο άχρηστε. Ωραία, που στιγό το άλλο το βάζω. Πώς θα το βάλω τώρα. Τι έβαλα! Έλα, εντάξει, το έχασες. Τι έκανε ρε παιδιά ο άνθρωπος, τι κάνει ρε μαλάκα. Είναι μπίτι βλάκας. Θα το κάνω. Οπα. Ωραία φίλε, πάλι καλά δεν το έκανα. Κάτσε, μου το πάει γρήγορα. Όχι ρε μαλάκα, δεν το πιστεύω. Είναι διευκόλυνα τώρα. Ρε μαλάκα, γιατί δεν έβαζες πριν τη 10, θα με κέρδισες. Μαλάκα. Μα κοιτάξτε τι κάνει. Ευχαριστώ φίλε. Τώρα πάρ' την ήττα σου βλάκα. Ωραία, που τώρα δεν παίρνει την ήττα.
Χαμώ το. Ωρα μαλάκα, τι έκανα. Τι κάνει. Α, είπα κι εγώ. Ρε. Άντε ρε φίλε, μεταφέρει μια ώρα. Θα μπει μάλλον. Αλάνη, το έβαλες. Πρώτη φορά, μπράβο Αλάνη. Μία του έβαλα εγώ την μπάλα. Εντάξει, τώρα τα έβαλα. Αφού είναι εύκολα τώρα. Βασικά δεν είναι τόσο εύκολα. Και εγώ το είχα από εκεί. Την πράσινη, τη 14 είναι λίγο δύσκολο να την βάλει. Βασικά δεν ξέρω τώρα τι θα γίνει. Άντε ρε φίλε, παίξε μια ώρα. Τώρα βάλει την άσπρη. Yay! Κοίτα κύριε φίλε, δεν είναι τόσο εύκολα τώρα. Το έβαλα! Ωραία φίλε, είδατε τι έβαλα! Καλά, δεν περιγράφεται αυτό που ήταν λίγο τυχερό. Κοιτάξτε. Όχι γάμο το! Όχι ρε φίλε! Παίξε ράχστε, δεν θα τα βάλεις. Μπράβο ρε. Πάλι την άσπρη. Έλα λίγο. Έλα! Το γκόλο τι έβαλε τώρα ρε φίλε, τώρα με κέρδισε. Όχι ρε πούστη τώρα, με κέρδισε. Το χάσε! Αλλά τώρα και εγώ το χάσα. Βασικά εγώ άμα είμαι τυχερός το βάλω. Αλλά μπαίνει άσπρη. Να κάνω μια μαλακή. Το έβαλα! Πού τι έβαλα, κέρδισα! Το έβαλα! Αυτό ήταν το βίντεο, ήμουν τόσο Great Gamer, ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.